Πώς θα σου φαινόταν αν μπορούσες σε 2,5 χρόνια περίπου να κάνεις τα $1,000 πάνω από $20,000, κάνοντας 3 με 4 κλικ στο μήνα, χωρίς να χρειάζεται κιόλας να κοιτάς όλο το 24ωρο τα charts, τα διαγράμματα δηλαδή. Ονομάζομαι Σάββας και είμαι απόφοιτος Πανεπιστημίου Πληροφορικής. Όπως καταλαβαίνετε, ασχολούμαι με προγραμματισμό και λατρεύω όμως τα οικονομικά και συγκεκριμένα το trading. Έχω φτιάξει λοιπόν έναν trading δείκτη ο οποίος τρεντάρει το Nasdaq 100. Ο συγκεκριμένος δείκτης χρησιμοποιεί πολλά τεχνικά δεδομένα προκειμένου να μας δίνει τα entry σημεία που χρειαζόμαστε. Λαμβάνει υπόψη του τουλάχιστον 5 τεχνικούς δείκτες, όπως MACD, Bollinger Bands, EMA, RSI, ATR Filtra, τη δυναμική των κυριών και άλλα στοιχεία. Σκοπός του συγκεκριμένου δείκτη, όπως προανέφερα, είναι να βρίσκει πότε η αγορά έχει πιάσει πάτο και αρχίζει να αναστρέφεται. Είτε είσαι έμπειρος trader, είτε δεν έχεις ιδέα από trading, μπορείς να χρησιμοποιήσεις το συγκεκριμένο δείκτη, μιας και είναι πάρα πολύ ξεκάθαρος. Σου δείχνει ακριβώς πότε να μπεις. Το δύσκολο κομμάτι για έναν trader που εξαλείφει ο συγκεκριμένος δείκτης είναι ότι πλέον δεν χρειάζεται να περνάς πολλές ώρες μπροστά από μία οθόνη κοιτάζοντας διαγράμματα και λέγοντας ένα σωρό τεχνικά δεδομένα. Το κάνει αυτός για σένα και όταν όλες οι συνθήκες που χρειάζεται για να ανοίξει ένα trade τσεκάρονται, τότε σου στέλνει μια ειδοποίηση στο κινητό ή στο email. Αυτό πώς γίνεται? Αυτό γίνεται χάρη στη χρήση των εργαλείων του TradingView, όπου και τρέχει ο συγκεκριμένος δείκτης. Είναι πάρα πολύ απλό στη χρήση, όπως που ανέφερα, και θα σου γλιτώσει πολύ χρόνο. Και το καλύτερο είναι ότι δεν έχει συναίσθημα, μιας και είναι ένα πρόγραμμα ψυχρό που εκτελεί ακριβώς αυτό που του έχω θέσει ή που θα του θέσεις εσύ, γιατί μπορείς να παραμετροποιήσεις τις παραμέτρους που θες εσύ με βάση τη δικιά σου έρευνα που μπορείς να κάνεις και να πειράξεις τον δείκτη, μιας και σου δίνω αυτή τη δυνατότητα. Οπότε δεν είναι ένα απλό εργαλείο όπως το δίνω εγώ με προκαθαριζομένες τιμές. Εγώ δίνω το συγκεκριμένο εργαλείο και εσύ στην πορεία, άμα θέλεις, μπορείς να το αλλάξεις και να πειραματιστείς μόνος σου. Αν παρόλα αυτά θέλεις απλά να ακολουθείς τυφλά τον συγκεκριμένο δείκτη με ό,τι αυτό σου δίνει, την απόδοση την είδες. Μέσα σε 3 χρόνια έφερε μια απόδοση της τάξης του 2.050%. Αυτό σημαίνει 20 φορές πίσω το αρχικό σου κεφάλαιο. Και με μια σωστή διαχείριση ρίσκου, όπου όσο το κεφάλαιο σου ανεβαίνει, μειώνεται και το ρίσκο ανά trade που παίρνεις. Για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τον συγκεκριμένο δείκτη, μπορείς να τσεκάρεις το link στην περιγραφή που σε παραπέμπει στην ιστοσελίδα, όπου εξηγώ πιο αναλυτικά το τι ακριβώς γίνεται, ή να μου στείλεις ένα μήνυμα στο Instagram είτε στο Telegram και θα χαρώ πολύ να σου απαντήσω. Αν πάλι έχεις κάποια άλλη ερώτηση, μπορείς να μου τη γράψεις και κάτω στα σχόλια. Πάμε να δούμε μαζί πώς λειτουργεί ο συγκεκριμένος trading δείκτης που έχω φτιάξει που τρέχει πάνω στο TradingView. Για αρχή, αφού ανοίξουμε το περιβάλλον του TradingView, πηγαίνουμε εδώ πέρα πάνω δεξιά ή σε αναζήτηση και ψάχνουμε τον δείκτη που θέλουμε. Εμείς τρεντάρουμε τώρα τον Nasdaq 100, οπότε θα πατήσουμε US Tech και θα επιλέξουμε το US Tech 100 Index. Όποιο και να επιλέξουμε είναι πάνω κάτω το ίδιο. Εγώ επιλέγω το US Tech 100 Index των IC Markets, επιλέγω το συγκεκριμένο μιας και είναι ένας από τους broker που χρησιμοποιώ για το trading. Αφού επιλέξω τον δείκτη και πάμε στους indicators και πατάμε εδώ πέρα Trading Lex. Εσάς εδώ πέρα θα σας εμφανιστεί κάπως έτσι. Οπότε θα πατήσετε πάνω του και με το που πατήσετε πάνω, ο δείκτης θα ξεκινήσει κατευθείαν
να τρέχει με κάποιες προκαθορισμένες παραμέτρους, τις οποίες όμως πάμε να αλλάξουμε. Οι παράμετροι που θέλετε να χρησιμοποιήσετε είναι 240 για stop loss, 600 take profit. Αυτά τώρα στο συγκεκριμένο περιβάλλον που βρισκόμαστε από το 23 και μετά μπορείτε να τα ξεκλικάρετε όλα. Τα νούμερα αυτά τα αφήνουμε όπως είναι. Το Enable Reentry Trades, αυτό το θέλουμε μιας και είναι το χαρακτηριστικό που θα ανοίγει νέα trades έξτρα από το βασικό trade. Το 0,4 τώρα, αυτό εξαρτάται από το κεφάλαιο που θα ξεκινήσετε. Εγώ στη συγκεκριμένη περίπτωση, στο παράδειγμα, και εγώ προσωπικά το έχω ξεκινήσει να βάλω 1.000 ευρώ και να ρισκάρω 9,5% ανά trade επί του κεφαλαίου. Αυτό γίνεται στην αρχή και όταν υπάρχει μικρό κεφάλαιο. Γιατί άμα κάποιος ξεκινήσει με 10, 50 ή 100 χιλιάρικα, τότε αυτό θα πρέπει να αναπροσαρμοστεί. Για παράδειγμα, ένας που έχει ένα κεφάλαιο των 100.000 δεν θα πάει να ρισκάρει ανά trade 9,5%, θα θέλει να ρισκάρει κάτω από 4%. Οπότε θα πρέπει να γίνουν τα μαθηματικά και να υπολογίσει ουσιαστικά, να κάνει αυτή την πολύ απλή πράξη. Ας πούμε ότι θέλει στα 100.000 να έχει ένα ποσοστό ρίσκου 4%. Το 4% είναι 4.000. Οπότε θα κάνει 4 χιλιάρικα δια 2,40, όχι δια 2,40, ναι, 16,6. Δηλαδή αυτό εδώ πέρα θα το αλλάξει στο 16,6. Εμείς αυτή τη στιγμή, στο παράδειγμα που λέω, με το 0,4 επί το 2,40 είμαστε στα 96 δολάρια ρισκάρουμε ανά trade, δηλαδή 9,6%. Το ωραίο όμως με το συγκεκριμένο trading αλγόριθμο είναι ότι όσο μεγαλώνει το κεφάλαιο από τα κέρδη, τόσο μειώνεται και το ρίσκο με το οποίο τρεντάρουμε. Άμα το έχεις βάλει να τρέχει από το 23 και να το ακολουθείς τυφλά, δεν θα... Ό,τι σου έλεγε θα το έκανες. Θα έχεις πάρει μια απόδοση 2.066%. Τώρα αυτό με ένα ρίσκο αρχικά τον πρώτο χρόνο 9,6% για να είμαστε ακριβείς, και αυτή τη στιγμή ενώ θα έχεις ξεκινήσει με ένα ρίσκο 9,6%, θα έφτανες να τρεντάρεις τώρα, 2 χρόνια μετά πρακτικά, με ένα ρίσκο με μόνο 1,92% ανά trade. Από το 9,6 το ρίξαμε στο 1,92. Και ανά trade θα κέρδιζες 600 επί 1,6, 960 δολάρια ανά trade. Αυτό πώς γίνεται? Το επόμενο χαρακτηριστικό που λέει Yearly Profit Percentage for Sizing Increase, αυτό σημαίνει ότι εγώ το έχω θέσει αν η απόδοσή μου είναι από 100% και πάνω στο χρόνο, διπλασίασέ μου το trading size. Σε αυτή την περίπτωση το ρίσκο μένει το ίδιο. Όμως σε χρονιές όπως το 23, το 24 και το 25 που έχουμε αποδόσεις που ξεπερνάνε το 200% το χρόνο, αυτό σημαίνει ότι το ρίσκο μας μικραίνει και το κεφάλαιο όμως έχει πολλαπλασιαστεί. Αν δεν πετύχουμε αυτή την απόδοση όμως, τότε συνεχίζουμε το ίδιο ρίσκο. Αυτό μπορείτε να το αλλάξετε. Δηλαδή, αν το βάλετε ότι ξέρεις κάτι, αν εγώ μέσα στον χρόνο έχω 50% απόδοση, θέλω να μου μεγαλώσει το trading size. Εκεί πέρα όμως έχει να κάνει με τη διαχείριση ρίσκου, καθώς ο κάθε άνθρωπος έχει διαφορετική ανοχή στο ρίσκο. Εμείς τώρα εδώ πέρα παρουσιάζουμε το πώς έχει στηθεί ο αλγόριθμος, το σκεπτικό και τη λογική την οποία ακολουθούν όλα αυτά για να ανοίξουν μια θέση. Οπότε αυτό το αφήνουμε όπως είναι. Αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Θέλουμε το κερί
Κερί όταν λέμε εννοούμε αυτό. Αυτό εδώ είναι ένα κερί, αυτό εδώ είναι ένα κερί, αυτό είναι ένα κερί, αυτό είναι άλλο κερί. Ας πούμε ότι άνοιγε ένα trade εδώ. Θα θέλαμε αυτό το κερί να είναι μεγαλύτερο από τα προηγούμενα 5. Κάνει πολύ μεγάλη διαφορά στο τελικό αποτέλεσμα. RSI. Τα RSI, ο δείκτης RSI, δηλαδή Relative Strength Index, που δείχνει πρακτικά πότε η αγορά είναι προπουλημένη ή υπεραγορασμένη, είναι αυτός εδώ ο δείκτης. RSI. Αυτή τη στιγμή ο συγκεκριμένος trading αλγόριθμος λαμβάνει υπόψη τα Bollinger Bands, που είναι αυτές εδώ οι δύο άκρες, ουσιαστικά δείχνουν την τυπική απόκλιση των ενδιάμεσων κεριών, λαμβάνουν υπόψη την μέσο των Bollinger Bands, που είναι αυτή εδώ, λαμβάνουν υπόψη την 80 EMA, τα MACDs, που δείχνουν την δυναμική της αγοράς, άμα είναι θετική ή αρνητική, και τα κεριά, τη δυναμική του κάθε κεριού. Και έχουμε κάποια επιπλέον ATR φίλτρα που μπορείτε να ενεργοποιήσετε ή να απενεργοποιήσετε. Αυτά ουσιαστικά προστατεύουν με βάση αν υπάρχει αυξημένη μεταβλητότητα σε εκείνο το τρέχον οικονομικό περιβάλλον, μπορείτε να τα ενεργοποιήσετε ή όχι. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε normal επίπεδα, οπότε δεν το ενεργοποιώ. Και αυτό είναι το Double MACD. Αυτό ουσιαστικά θέλει όχι μόνο να γίνεται θετικό, να αλλάζει το αρνητικό momentum, αλλά θέλει και αυτή η νοητή μπλε γραμμή να αρχίζει να αυξάνει. Αυτό το χρησιμοποιούμε σε πιο ακραία, κακά, αρνητικά οικονομικά περιβάλλοντα, όπως για παράδειγμα ήταν το 2022, όπου υπήρχε αυξημένος πληθωρισμός και αυξανότανε, η Fed είχε ξεκινήσει να ανεβάζει τα επιτόκια, είχε ξεκινήσει και ο πόλεμος στη Ουκρανία με τη Ρωσία, γίνονταν ένας κακός χαμός και εκείνη τη χρονιά είχαμε μια πτώση του Nasdaq της τάξης του 37,5 με 40%. Οπότε αφού βάλαμε εμείς τώρα αυτές τις παραμέτρους, πάμε να δούμε τι θα γινότανε. Ας το βάλουμε από το 23, να βγάλουμε εκείνη τη χρονιά που ήταν λίγο ιδιαίτερη, με το 26 και αυτό δεν το χρειαζόμαστε. OK. Strategy Tester, εδώ είμαστε. Οπότε βλέπουμε κατευθείαν και μπορείτε και εσείς να πειραματίζεστε με τα νούμερα, μπορείτε δηλαδή εσείς να βρείτε κάποια καλύτερα στατιστικά δεδομένα με καλύτερες αποδόσεις. Βλέπουμε ότι με αυτά πάντως τα νούμερα, αυτή τη στιγμή, θα είχαν αποφέρει τη συγκεκριμένη απόδοση. Μία απόδοση 1990%, αυτή τη στιγμή έχει πέσει από το 2050, μιας και τα τελευταία 3 trades είχαν κλείσει το ένα με ψηλό break even και τα άλλα δύο με γασουρό λόγω της τελευταίας πτώσης. Πάντως θα είχατε μια τέτοια απόδοση, εξαιρετική απόδοση, με ένα ποσοστό επιτυχίας 50% κοντά, profit factor 2,35. Οτιδήποτε πάνω από 1,5 θεωρείται εξαιρετικό. Και εδώ έχουμε 2,35. Max drawdown 41,26, το οποίο αυτό έγινε επειδή έχω τρέξει τα νούμερα μόνο το 23. Μετά δεν έχει ξεπεράσει ποτέ αυτό το ποσό, δηλαδή στην αρχή. Και μια τέτοια εξαιρετική απόδοση. Πάμε να το δούμε λίγο αναχρονολογία, δηλαδή άμα το τρέχαμε τυφλά όλο το 23. Θα είχε φέρει ο συγκεκριμένος αλγόριθμος, άμα τον ακολουθήσαμε τυφλά, χωρίς να κάνουμε τίποτα άλλο, μία απόδοση της τάξης του 211%. Δηλαδή, αυτό είναι κέρδος το 2000. Βάζεις 1000 και παίρνεις πίσω 2000 έξτρα. Πείτε μου αν είναι καλό ή όχι. Το αφήνω σε εσάς. Να το βάλουμε για το 24. 290%. Αν κάποιος έχει ξεκινήσει το 24. Δηλαδή κοντά 3 φορές έξτρα τα λεφτά που βάλαμε στην αρχή. Ποσοστό επιτυχίας 50%, 2,24 profit factor. Και εννοείται μπορείτε να δείτε όλα τα trade που θα είχαν γίνει. Δηλαδή πάτε εδώ στο list of trades και βλέπετε όλα τα trade από το πρώτο trade, δηλαδή σε ποια στιγμή άνοιξε που έκλεισε. Αν πάμε ας πούμε εδώ, θα μας πετάξει κατευθείαν εδώ πέρα που γίνεται το entry και βλέπουμε ότι σε αυτό εδώ πέρα το σημείο μπήκε και βγήκε 0,4, βγήκε εδώ. Εδώ άνοιξε, εδώ βγήκε. Άμα δούμε
δηλαδή και το συγκεκριμένο trade. Είμαστε εδώ, 2.40 pips, το stop loss μας είναι εδώ περίπου. Οπότε έγινε όλο αυτό και το πιάσαμε εδώ. Ένα trade με μία απόδοση 1/2,5. Και δείτε, πήρε ένα χρονικό διάστημα περίπου 15 μέρες για να βγει, όμως βγάλαμε λεφτά. Ούτε να είμαστε όλη τη μέρα, κάθε μέρα πάνω από διαγράμματα, ούτε τα άγχη που υπάρχουν κατά τη διάρκεια του να βρεις πότε να μπεις, πότε να βγεις, τίποτα. Το trading θέλει μια στρατηγική που να δουλεύει και μετά θέλει συνέπεια και discipline και να μην μπλέκει στο συναίσθημα. Εδώ πέρα δηλαδή βλέπετε πόσο κοντά έφτασε στο να χτυπήσει stop loss, δεν χτύπησε όμως και μετά η αγορά πήγε εκεί πέρα που θέλαμε. Ακολουθήσαμε τα τεχνικά που έχουμε θέσει, δηλαδή τα MACD είχαν αρχίσει να γίνονται λιγότερο αρνητικά και υπήρχε εδώ πέρα μια σύγκληση. Δείτε πως από αυτό το σημείο εδώ η τιμή γίνεται πιο αρνητική, όμως τα MACDs γίνονται λιγότερο αρνητικά. Τα MACD, όπως έχουμε πει, δείχνουν την δυναμική της αγοράς, δείχνουν την τάση, να το πω πιο απλά. Οπότε η τιμή πέφτει πιο χαμηλά και τα MACDs αρχίζουν και αυξάνουν. Πολύ δυνατό signal. Και η τιμή από τα RSI, από τα υπερπουλημένα σημεία, σιγά σιγά αρχίζει και αυξάνει. Και εμείς μπήκαμε κάπου εδώ. Προφανώς ποτέ δεν βρίσκει ακριβώς τον πάτο. Και εδώ πέρα δεν ψάχνουμε να βρούμε πότε είναι ο πάτος και γυρνάει. Γιατί και εδώ θα μπορούσε να πει κάποιος ότι είναι πάτος, και εδώ, και εδώ, και εδώ. Εκεί όμως που τα τεχνικά έπιασαν, όλα τα checks ήταν σε αυτό το σημείο. Και από αυτό το σημείο φτάσαμε πάνω εδώ. Στο ενδιάμεσο βλέπουμε ότι άνοιξε κι άλλη μία θέση, η οποία βάρεσε stop loss. Βέβαια κάθε θέση που ανοίγει είναι το μισό του αρχικού μας trade. Οπότε δεν θα χάσουμε το ίδιο, θα χάσουμε το μισό ποσό. Όπως δηλαδή έχουμε το βασικό trade και τα άλλα που ανοίγουν όσο τρέχει το βασικό trade. Μετά, άμα πάμε να συνεχίσουμε, βλέπουμε ότι εδώ ανοίξει, έκλεισε και περιμένουμε. Δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνουμε trade κάθε μέρα για να έχουμε κέρδη. Και αυτό, πιστέψτε με, έχει πολύ λιγότερο άγχος. Επειδή έχω δοκιμάσει και το day trading και το scalping, μπορεί να σου δώσουν σε μία μέρα όσο θα βγάλεις εδώ ίσως 2 μήνες, όμως μπορεί και σε μία μέρα να χάσεις όσα θα βγάλεις εδώ σε 2 χρόνια. Γιατί παίζεις με διαφορετικά ρίσκα. Οπότε αυξάνοντας το time frame βρίσκουμε καλύτερα trades, πιο σίγουρα και έχουμε πολύ λιγότερο stress και άγχος. Τώρα άμα θες απλά να το ακολουθείς τυφλά και πάλι νομίζω το 1900% και το 2000% απόδοση δεν είναι άσχημα, αλλά για κάποιον που ξέρει και θεμελιώδη ανάλυση, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλό. Πρώτον, μόνο για το χρόνο που θα του γλιτώσει, με το να χρειάζεται να είναι μπροστά από οθόνες, θα πω, και να κοιτάζει charts και να ψάξει να βρει το κατάλληλο τεχνικό σημείο και πότε να μπει και να κάνει όλα τα checks. Πάμε λίγο παρακάτω. Άλλο trade εδώ. Εδώ πέρα ήρθε η ώρα να ξαναμπούμε. Βλέπετε, τα MACDs. Πάλι υπάρχει μία πτώση της αρνητικής τάσης. Υπάρχει μία άνοδος των MACD. Εδώ πέρα έσπασε τον μέσο, τον Bollinger Bands και ανοίξε η θέση ακριβώς εδώ. Και το πιάσαμε αυτό. Έκλεισε εδώ, το κλείσαμε κι εμείς και συνέχεια περιμέναμε. Εδώ πέρα, ας πούμε, τώρα αυτό δεν το πιάσαμε. Χτύπησε stop loss εδώ. Από εδώ όμως άνοιξε ένα, εδώ, το πιάσαμε εδώ
από εδώ, εδώ που πιάνουμε, εδώ που πιάνουμε, αυτό εδώ το πιάσαμε, οπότε αν πάμε εδώ μπορούμε να δούμε και όλα τα trades. Ποια ήταν κερδοφόρα, ποια τα αρνητικά, το max drawdown. Πάμε να το τεστάρουμε και για το 25, το τρέχον έτος που διανύουμε. Αυτή τη στιγμή η απόδοση είναι στο 284%. Μέχρι πριν μια εβδομάδα είχε πατήσει και τα 300. Άμα το δούμε εδώ πέρα, είχε πατήσει τα 300%. Αυτό γιατί δεν προέκυψαν τα τελευταία νέα που ανακοίνωσε ο Τραμπ. Αυτά τα νέα λοιπόν αποτελούν και μέρη των μικροοικονομικών. Οπότε εδώ πέρα βλέπουμε ότι για φέτος, παρότι ήταν μια πολύ δύσκολη χρονιά στην αρχή, το max drawdown θα ήταν μόνο 29,27%. Τώρα πάμε να δούμε την μαγεία και ένα ποσοστό επιτυχίας φέτος 58%. Profit factor 2,74. Ακραίο και οτιδήποτε πάνω από 1,5 θεωρείται πάρα πολύ καλά. Ας βάλουμε λοιπόν ότι κάποιος το έχει ξεκινήσει από το 24. Από το 24 μέχρι τώρα θα έχει μία απόδοση 911%. Είναι λίγο πολλά ίσως για κάποιον που δεν έχει πολύ εμπειρία με το χώρο, για κάποιον που τώρα ξεκινάει, όμως μέσω του συγκεκριμένου δείκτη του Trading Lex που έχω φτιάξει και με το διάβασμα του PDF οδηγού μπορεί κάποιος πολύ γρήγορα, θα έλεγα, μέσα σε τουλάχιστον ένα μήνα, άμα είναι συστηματικός, να καταλάβει τα περισσότερα. Δεν λέω ότι θα είναι ο top trader, αλλά θα καταλαβαίνει πολύ παραπάνω από το μέσο όρο των υπολείπων. Ο λόγος είναι ότι το συγκεκριμένο εργαλείο θα μπορεί να του οπτικοποιεί όλη αυτή τη θεωρία και να την συνδυάζει μετά με τα θεμελιώδη, τα fundamentals. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην διαβάζουμε μόνο θεωρία, αλλά και να καταλαβαίνουμε τι διαβάζουμε, και αυτό εδώ είναι κάτι το οποίο προσφέρει ο συγκεκριμένος trading δείκτης. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να δείτε κάτω στο link που σας παραπέμπει στο site του συγκεκριμένου δείκτη που έχω φτιάξει, το tradinglex.com, και να μου στείλετε ένα μήνυμα στο Telegram είτε στο Instagram. Θα χαρώ πολύ να σας απαντήσω σε όποια ερώτηση έχετε. Και μην ξεχάσεις να κάνεις μια εγγραφή, ένα like στο βίντεο, και εύχομαι καλή συνέχεια και καλά trades μέχρι το επόμενο βίντεο.